Όχι μόνο το κτήμα που μας άφησε. Ο Άγγελος ήταν το όνειρο της ζωής της. Περίμενε πώς και πώς να το μεγαλώσει. Ναι. Τελικά τον μεγαλώνω εγώ. Έχω χάσει βέβαια λίγο τα νερά, αλλά πού θα πάει, θα γίνω πατέρας κανονικός. Νικόλα. Της μοιάζεις. Εγώ. Και εκείνη πάντα κοκκίνιζε. Εγώ δεν κοκκινίζω. Άμα ντρέπεσαι, άμα τσαντίζεσαι. Και όταν σε φίλησα. Θα σε διεκδικήσω, νομίζω. Εγώ πάλι νομίζω πως θα τρελαθώ. Κατήρευε. Τι κατήρευε σου, ρε πατέρα. Όλοι οι συνομήλικοι μου, όσοι ζουν, είναι κουφοί. Εμένα γιατί μου τάβησε τα αυτιά μου, τσίλικα, δεν μου λες. Για να ακούω τέτοια. Τα τέτοια τα ακούς τσάμπα. Τα άλλα που ήθελες να ακούσεις τα πληρώσαμε χρυσάφι στο νοτέ. Αλλά δεν πειράζει. Τέλος καλό, όλα καλά. Χάρη των ακολασιών σου, βρήκαμε τον Ανέστη και παντρεύουμε τώρα την αμαλίτσα μας. Συγγνώμη, άρχισα. Ούτε που κατάλαβα πως πέρασε η ώρα. Φταίει αυτό το αναβληματισμένο το λεωφορείο. Με το λεωφορείο ήρθες. Παραλίγο. Αλλά το έχασα. Παραλίγο, αλλά το έχασες. Και ήρθες από την κήμη με τα πόδια, πουλάκι μου. Τι έγινε. Τι έγινε. Με έφερε αυτός ο αδελφός του Ανέστη. Πώς το λένε, ο κουνιάδος σου. Έτσι λένε τον αδελφό του άντρα μας. Ναι, ναι, ο κουνιάδος. Αυτός ο εμπάσχετος, όπως είναι λέγονται αυτοί οι αδελφοί του άντρα μας. Πώς είναι? Καίει. Η σούπα καίει. Πώς είναι? Ποιος είναι πώς? Ο Μιμίκος ο γιατρός. Ο τέτοιος, ο τέλος πάντων ο λεγάμενος. Ποιος λεγάμενος? Αλλά συνήλθε καλέ, τι χάζεψες. Ο κουνιάδος. Πώς τον λένε και πώς είναι. Και γιατί δεν ήρθε μέσα στο σπίτι να τον γνωρίσουμε? Γιατί τον λένε Νικόλα. Νικόλα, νομίζω. Νικόλα. Και δεν ήρθε γιατί είναι αγριάνθρωπος. Αγριάνθρωπος! Άσε. Πάω να πεθάνω να ησυχάσω. Άλλαξα αιώνα και δεν μπορώ πια να συνονιθώ ούτε με τον εαυτό μου. Άιστα, παιδί μου. Αγαπημένη, μεγάλη επίσημη που τόσα χρόνια ήσουν χαμένη. Ας ήτανε αληθινό. Στο μπαλκόνι και καπνίζει. Ο Ανέστης είναι στο μπαλκόνι. Εγώ είδα στον ύπνο μου τον άλλον. Ποιον άλλον? Το βρικόλακα. Τρέξε και πες του να έρθει αμέσως εδώ. Μην μιλάτε έτσι, κύριε, τι φοβάμαι. Με ο Ανέστης να έρθει, ο γιος μου. Α, μάλιστα. Να δω λικάνθρωπο στον Άνω Βόλο και τι στον κόσμο. Σας
ζητάει η μαμά σας. Ξύπνησε μέσα στη νύχτα ρουλιάζοντας και σας ζητάει. Ανοιχτή ήταν η ουρανή. Δεν έλεγα ο μαλάκας να μου πέσει το λότο. Κοιμόταν άσχημα και έκανε όλη την ώρα μέχρι που έγινε κανονικό ρουλιακτό και ξύπνησε. Ευτυχώς που συνέχεια, γιατί ποτέ να βάλω τα κλάματα. Τώρα που ξύπνησε θα τα βάλω εγώ. Θα δεις. Μπαμπά, τι έγινε? Τίποτα δεν έγινε. Κοιμήθηκε στον καναπέ. Πηγαίναμε στο δωμάτιο μου. Πιάστηκα. Καλά. Καλά. Χέρι. Πόδια. Παραβάρινες, το ξέρεις? Μπαμπά, είδα όνειρα. Καλά. Κοιμήθηκε όταν πούμε το πρωί. Έλα, πάμε τα παπούτσια.